Ο εγωισμός ως θολωμένο ακουστικό. Πώς ο άνθρωπος ακούει λάθος. Υπάρχει κάτι πολύ πιο επικίνδυνο από την άγνοια και κάτι πολύ πιο ύπουλο από το λάθος. Κάτι το οποίο μπορεί να παραμορφώσει την πραγματικότητα χωρίς ποτέ να το καταλάβουμε, και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από τον εγωισμό. Ο εγωισμός δεν θα σου φωνάξει ποτέ, ούτε θα σου πει τι έκανες εκεί λάθος. Ο εγωισμός σου λέει πάντα ότι φιλέ, έχεις δίκιο. Και εκεί αρχίζει η παραφωνία. Ο εγωισμός ως θολωμένο ακουστικό. Στη μουσική, όταν ένα ακουστικό ή ένα ηχείο έχει αρχίσει να χαλάει, δεν θα σου δείξει ότι είναι χαλασμένο. Αυτό που κάνει είναι σου δίνει μια κάποια εκδοχή του ήχου, η οποία θα είναι λίγο πιο θολή, λίγο πιο πειραγμένη, ας πούμε. Αλλά τόσο που εσύ νομίζεις πως αυτό που ακούς συνεχίζει να είναι σωστό. Έτσι λειτουργεί και ο εγωισμός. Ο εγωισμός δεν αλλοιώνει τα γεγονότα, αλλοιώνει όμως τον τρόπο με τον οποίο τα ακούμε. Η λέξη εγώ στα ελληνικά δηλώνει απλώς τον εαυτό. Ο εγωισμός όμως, η κατάληξη ισμός, είναι κάτι άλλο. Έχει να κάνει με μια συγκεκριμένη ενέργεια που δηλώνει ένα σύνολο ιδεών ή μια τάση και μια συμπεριφορά. Και σε προσωπικό επίπεδο, δίπλα στο εγώ, είναι η αιμονή στην ιδέα ότι η δική μου αντίληψη είναι το κέντρο του κόσμου. Ότι ο τρόπος με τον οποίο βλέπω εγώ τα πράγματα είναι και ο σωστός. Και ότι οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν, ότι η δική μου αίσθηση για τα πράγματα είναι η σωστή. Όλη αυτή η συμπεριφορά όμως δεν ανήκει στο νου, ανήκει στην παραμόρφωσή του. Είχα πει σε ένα παλιότερο βίντεο στο κανάλι ότι αν το εγώ είναι ο φακός μας και μπαίνουμε μέσα σε ένα σπίτι χωρίς ρεύμα, με το φακό θα μπορούμε σιγά σιγά να ξεχωρίσουμε τα πράγματα. Που είναι το καθιστικό, να δούμε τα έπιπλα, να δούμε τι έχει μέσα το σπίτι. Το σπίτι είναι η ψυχοσύνθεσή μας. Ο κήπος του είναι το άμεσο εξωτερικό μας περιβάλλον και το οικοδομικό τετράγωνο είναι η μεγαλύτερη πόλη, ας πούμε. Εμείς μπερδεύουμε το φακό μας με αυτό που είμαστε. Τι είναι παραφωνία του νου? Υπάρχει μια φοβερή λέξη για αυτό. Η λέξη παραφωνία. Η λέξη δεν σημαίνει κακός ήχος. Σπάνια κάποιος σκέφτεται τι πραγματικά σημαίνει αυτή η λέξη. Σημαίνει ήχος δίπλα στον ήχο. Κάτι που μοιάζει σωστό, αλλά δεν βρίσκεται στην ίδια συχνότητα. Και αυτή είναι η ίδια η φύση του εγωισμού. Ο εγωισμός είναι κουρδισμένος, ας πούμε, μισότονο λάθος. Τόσο όσο χρειάζεται για να μην καταλαβαίνεις ότι ακούς λάθος. Το ίδιο λοιπόν συμβαίνει και στον πολιτισμό μας. Σήμερα, στη σύγχρονη εποχή, δεν ζούμε σε μια εποχή παντελούς άγνοιας, ζούμε σε μια εποχή παραγνώσης. Έχουμε τεράστια ποσότητα πληροφορίας και ελάχιστη διάκριση. Έχουμε μια κοινωνία όπου το να έχεις άποψη μπέρδεψε το να έχεις αληθινή γνώση ώστε να έχεις αλήθεια. Και ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το βλέπουμε παντού γύρω μας ποιο είναι το αποτέλεσμα. Έχουμε μια συλλογική παραφωνία. Έχουμε πάρα πολύ θόρυβο, σχεδόν καθόλου αρμονία. Έχουμε ένα σωρό βεβαιότητες για 35.000 πράγματα, πολύ λιγότερη κατανόηση, και αυτό δεν γίνεται επειδή δεν ξέρουμε, αλλά επειδή αρνούμαστε να αμφισβητήσουμε αυτό το εγώ. Έχουμε μπερδέψει το φακό μας λοιπόν με αυτό που είμαστε και έτσι δεν μπορούμε να εξερευνήσουμε όχι το τι γίνεται γύρω στον κόσμο μας, αλλά ούτε μέσα στο ψυχολογικό σπίτι μας. Η ψυχή και η αρμονία. Το ελληνικό μυστικό. Για την ελληνική σκέψη, η αρμονία δεν ήταν τεχνικός όρος ή μουσικός όρος. Ήταν οντολογική αρχή. Ήταν το συμφωνήν του ανθρώπου με την αλήθεια. Ο εγωισμός κάνει ακριβώς το αντίθετο. Βάζει τον εαυτό στο κέντρο και απαιτεί ο κόσμος να συμφωνήσει μαζί του. Και αυτή ακριβώς
Η αναστροφή είναι και η πηγή κάθε σύγχυσης που υπάρχει παντού γύρω μας. Σοφροσύνη σημαίνει ακέραιος νους. Νοητική ακεραιότητα δεν σημαίνει να μειώσεις τον εαυτό σου. Σημαίνει να κάτσεις και να καθαρίσεις τα ακουστικά σου, να φτιάξεις το ηχείο σου, ώστε να ακούει πλέον χωρίς παραμόρφωση. Η ερώτηση που ανοίγει την εσωτερική πόρτα. Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για το λάθος κλειδί. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το θολωμένο ακουστικό. Και το ερώτημα που μένει είναι απλό. Αυτό που πιστεύω, αυτά που πιστεύω, τα άκουσα σωστά? Ή απλώς τα άκουσα όπως ήθελε ο εγωισμός μου? Η αναζήτηση της αλήθειας ποτέ δεν αρχίζει από τη γνώση. Αρχίζει από το καθάρισμα του νου από τον θόρυβο, από τα περιτά. Και με αυτή τη σειρά βίντεο τώρα που κάνω, στην ουσία αναπτύσσω λίγο τις ιδέες που με έκαναν να γράψω το βιβλίο μου. Πράγματα που σκεφτόμουν τα τελευταία χρόνια και που τελικά έγιναν βιβλίο. Αυτά τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.